Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox Total Defense και δεν έχω βγάλει βίντεο για πολύ καιρό, αλλά τώρα έβγαλα καινούργιο βίντεο. Πάμε στο βίντεο, αλλά κάντε like και subscribe και κλειδάκι. Σας παρακαλώ, είναι δωρεάν και για να βλέπετε, πώς το λένε, βίντεο που ανεβάζω εγώ. Ωραία, πάμε στο βίντεο. Ωραία. Τώρα τι θα κάνω, εγώ θέλω τώρα να πάρω αυτό το Mythic Shot Cameraman. Να πάω στο τέλει, πάλι θα το πάρω, αλλά το ξέρω ότι δεν είναι πολύ καλός, αλλά είναι για να στάρτε. Θα περάσει, ωραία. Θα ήθελα να κάνω τώρα ένας, αλλά δεν είναι. Πάμε λίγο στο Trading Plaza για να τέτοιο. Trading up offers or όταν βλέπετε ότι κοστίζει 25 κάπου κοινού το max και λένε οι άλλοι το 26 και 26k gems και εσείς έχετε 27k gems, μην το πάρετε. Πάρτε το πιο φθηνότερο που θα βρείτε. Ωραία. Θέλω να πάρω το Scientist Mech. Πήρε buff. Αλήθεια μου λες. Ψέματα μου. Θέλω να το πάρουμε γρήγορα. Καλό. Είσαι στον κόσμο σας, φίλε, δικό μου. Ένα και τζεμ. Και θα το πάρουμε. Να το, μου πήρε. Ωραία, σε μόνοι στο trade. Βλέπω καλά ήμουν. Τυφλός είμαι ή μου φαίνεται. Please. Πάμε. Είσαι γέρος. The classic. Είσαι καμό. Roblox classic. Δεν μας νοιάζει ρε εσύ που είσαι ένας παιδί για το θέμα. Please boy on code. Δεν μας νοιάζει. Το Red Laser κάνει 100 gems. Κάνει 100. Scientist Mech. Scientist Mech. Scientist. Γρήγορα, κάνουμε speedrun. Να κοιτάξτε παιδιά, άμα το κύριε κοίτα. Ναι, κοίταξε αυτό. Το... Το πήρε χάκα ρε. Ξέρεις φου. Τώρα μπορεί να... Κάποιος να έχει τέτοιο, πώς το λένε, στα players, τέλος, ωραία, upgraded network. Εντάξει, αυτό είναι πολύ καλό. Ωραία. Έχουμε δύο κλάσses. Θα κάνω ένα giveaway. Θα κάνω ένα live stream. Δεν ξέρω πώς γίνεται το live stream, αλλά τέλος πάντων θα βρω. Walks. Ωραία. 600 DPS. Ωραία. Ωραία. Un equip al... Παίρνουμε όχι κλασικά. Scientist διακοπή. This και είναι πολύ καλό στα AOE και τι άλλα. Bludger
Εντάξει. Το σκέφτηκα, οπότε πάμε λόμπι. Λόμπι. Μια φορά ή πολλές φορές έχω πατήσει με ελληνικά γράμματα και πατάω λόμπι σε όλο τον κόσμο και μετά εγώ πάω, φεύγω. Επειδή φοβάμαι πάρα σε ποιο map θα πάμε? Πάμε Paradise. Πήρε λίγο Πάμε. Ωραία. Start. Γρήγορα. Να κάνουμε speedrun ή όχι? Ωραία, να κάνουμε nightmare mode. Ωραία. Πρώτα θα κάνουμε place needs, επειδή άμα τέτοιο, πώς το λένε αυτό το πράγμα. Εδώ, ωραία. Είσαι νίτζα παιδάκι, είσαι νίτζα, δεν είσαι νίτζα, μπορείς να τα κάνεις όλα. Μια δω, κάνε buff το range το όχι. Κάτσε, ο νίτζα πρέπει να έχει γίνει buff, αλλά δεν έχει γίνει. Για να δούμε, είσαι πολύ δυνατός για να κάνεις αυτά τα strong το όχι. Skip. Θα κάνω σε... όχι. Επειδή είναι τέλειο. Παμ. Εύχομαι ο Τελαντίνγκ να δει αυτό το βίντεο για να κάνουν buff λίγο το Ninja. Επειδή... κοιτάξτε τα DPS του. Θα τα λέω τα DPS DNA, αλλά DNA είναι και να τα πω. Επειδή θα είμαι ο DNA man. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχουμε ακόμη health. Ναι, αλλά όχι και πολύ health. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, να κάνουμε mass test. Ωραία. 20, 40, 60, 80, 100, 110, 120, 130, 100 χιλιάδες. Γρήγορα, ωραία. Καλύτερα να ήταν pendulum, πώς λέγεται, το λέω κοντό. Όχι, το έκανα νωρίς, δεν γίνεται. Ξυπνάει πολύ γρήγορα. Όχι, GG's. Λόμπι. Παιδιά, πρέπει τέτοιο. Ας κάνει δύο. Κοντός, να το σκορός. Θα το λέω κοντό. Παμ. Γιατί, παιδιά, το έχετε πάθει ότι όταν πάτε σε ένα σερβερ από οποιοδήποτε game, βλέπετε μονός τα πιο πολλά servers, νομίζω είναι από το Total Defense, επειδή είναι από τα Skibidi Total, επειδή ο The Fook Boom είναι στη Ρωσία, αλλά έχει πάει στον Πούτιν και του έχει πει τέτοιο στον Πούτιν. Φανταστείτε
Φανταστείτε λίγο ρε. Και μπορεί αυτοί οι Ρώσοι να το πούνε. Ο Ντεφούκουπο μου έχει γίνει τέτοιο ότι... ο Ντεφούκουπο μου έχει κάνει series και μερικοί οι μαμάδες τους αφήνουν να κάνουν τέτοιο. Μπορεί να ψάξουν στο Roblox να λένε σκύβει τότε στα ρώσικα ή στα αγγλικά και να πούν ότι θα πούν τέτοιο το Tower Defense και θα πάνε εκεί, θα κάνουν join το game και μπορούν θα πούν please free units, αλλά θα είναι στα ρώσικα. Φαντάσου. Ρώσοι, σκατάει. Ωραία, όπα. Θυμάσαι την άλλη φορά που φύγαν τόσοι τέτοιοι. Έχει φύγει μόνο ένα. Αλλά, sorry. Θα πεθάνει. Όταν πας εκεί, θα κάνω ένα ninja here. Here, ninja man. Ωραία, κάνουμε έτσι. Το next waves και θα ξαναπάρω τέτοιο. Όχι. Τσίκα. Πρέπει να πάρουμε γρήγορα $100. Για να πάρουμε το άλλο upgrade. Όχι. Το pendulum. Τι λέω. Κοντός. Γρήγορα. Εντάξει, ας το κάνουμε through. Χρειαζόμαστε splash dust. Και παιδιά, ότι έρχεται το παιδιά, GG. Μπορώ να το κάνω. Τα κάνω sell επειδή μπορώ να κάνω play το science. Γρήγορα. Να το. Συγγνώμη παιδιά μου, να ευκαιρία για λίγο. Πήγα λίγο στην τουαλέτα. Κάτσε! Το είδατε! Σαΐντζες με έκανε τέτοιο, αυτό δεν είναι. Σκότωσε ένα boss του. Τώρα, φίλε, GG's για σας. Τώρα για boss τώρα, still boss τώρα, τι boss τώρα, τίποτα. Να το κοιτάξτε παιδιά το damage, το cooldown του, εντάξει. Το cooldown του τώρα είναι 0,45 και κάνεις -0,2. Ωραία. Παιδιά, άμα έχετε Oculus VR, θέλω να με κάνετε φίλο άμα θέλετε. Είναι το username μου, αλλά δεν έχει το ένα. Σβήσε το ένα. Και θα βρείτε Μαρία Πάση, επειδή η μαμά μου έχει το Facebook, οπότε Μαρία Πάση. Και έχει αυτό το εικονίδιο που είναι στη παραλία. Και έχει αυτό το καπέλο έτσι, θα το βρείτε. Είναι θάλασσα, εκείνο ο ήλιος και δεν είναι μηνό. Έτσι. Παιδιά, δεν πρέπει να κάνουμε τώρα. Θέλουμε τώρα splash.
Εντάξει, πλώς έχω. Holy smokes. Holy smokes. Γρήγορα. Οκ. Εντάξει. Ωραία. Βαθιές ανάσες. Άλλο λίγο. Θα γίνω γερούκες. Όχι. Εντάξει, τώρα θα μπορώ. Αυτό γίνεται. Παιδιά, ο Σάιεντες να έχει πεθάνει. Δεν νομίζω ότι είναι πώς θα λένε. Δεν είναι skibidi toilet. Και πήγε μόνο και δεν ήθελε να πάει με τα skibidi toilets και πήγε με τους cameramans. Τον έκανε control η TV μου, όμως. Πότε θα βγει το επεισόδιο. Παιδιά, ξέρετε τι θα γίνει στο επεισόδιο 74 από το σκηβίδι. Ξέρετε όλοι. Επειδή είναι 74. Το 7 είναι τυχερό, αλλά το 4 ούτε καν τυχερό. Θυμάμαι στο 49 επεισόδιο, το ξέρω. Δεν ξέρω ποιο επεισόδιο που το MTV Man μαχαιρώθηκε τον Speakerman στην οθόνη. Αυτό λέω. Δεν θέλω να γίνει κάτι κακό, παιδί. Μετά θα φύγει το skibidi toilet. Ρε τι κάνεις, παιδάκι μου! Ξύπνα λίγο! Όχι, αυτό είναι εδώ. Τι λέω? Γελάω. Μπορεί να το κάνει όλο σolo τώρα. Ωραία. Ωραία. Όχι, 5.225. Μια Ωραία, παιδιά, το βρήκαν και είναι 20.000 DPS. 20.000 DPS! Από 6.000 πήγε στο που είναι 20.000, οπότε είναι 14.000 DPS ανέβηκε. Φανταστείτε τώρα το max level πήρε 40.000 DPS. Φανταστείτε τώρα. Και μας κάνει 60.000. Ναι, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Walk speed 9-15. Πάει από το 9-15. Walk range 45 από 5. Damage 27 τέτοιο. Και πάει στα 9. Στα 90 τέτοιο και στα 90 στα 9. Και το άλλο είναι 2.700. Και το άλλο είναι 9.000. Range 30 από 50. Cooldown 45 από 15. DPS από τέτοιο στο τέτοιο. Easy peasy ρε. Easy peasy. Γιατί όχι το μήκα. Γιατί όχι το skip. Μα κάνω το στάνταρ μου, έλα. Φοβάσαι πας αλλού, έγινες τέτοιο, φοβάσαι πάρα πολύ. Πας ωραία, walk speed από 3, ωραία, θα πάει λίγο πιο γρήγορα. Οπότε, δεν είμαστε καλά. Δεν ξέρω πώς γίνεται να εμφανιστώ ενώ κάνω βίντεο. Αυτή μόνο η μεγάλη, ξέρετε, δηλαδή, όχι μεγάλη, αυτή που ξέρω να κάνουν βίντεο.
Καλύτερα μην έχω το σχήμα, επειδή τώρα τα αγόρια. Ένα μιλίχε. Το βλέπω. Νομίζω, αν μιλίχε. Όχι, 100.000. Όχι, μπορούσα, αλλά μπορώ να κάνω το Ninja here, Max Heal και να μην κάνει τίποτα. Πού πας? Επίσης θέλω να έχουν κάνει update στο Endless, επειδή άμα πας στη λάβα κουλέτσι. Το range του πώς γίνεται να το κάνει αυτό? Όχι, θέλουμε splash. Τι μου φέρετε, δεν θέλουμε splash μάλλον. Μπαμ! Max level. Είναι πολύ καλά, μου φαίνεται. Πολύ καλά. Δεν πας κάτι. Παιδιά, θα βάλουμε ένα Ninja here για να το διστρέψουμε. 2 Ninja. Τώρα, παιδιά, κάτσε. Παιδιά, βλέπω καλά, είμαστε. Δεν είχα... Εσείς μπορεί να το είδατε, αλλά εγώ δεν το είδα. Ωραία, πάμε να πάρουμε άλλο Science Snake. Γιατί δεν σε θέλουμε. Γιατί είσαι εδώ? Γιατί υπάρχεις? 1 million hearts? Όχι, γιατί όχι. Νομίζω ήταν 1 million hearts. Δεν ξέρω τίποτα. Ξέρω παιδάκι. Ωραία. Science Snake. Except once. Με το ένα laser του είναι κάπως έτσι. Ωραία. Έχεις γλιτσάρει πολύ, νομίζω. Νομίζω πολύ καλό πάω για το Science, γιατί μπορεί να κάνει όλα solo, χωρίς να κάνει τίποτα. Single target, μπράβο. Να μην ήταν piercing, αλλά single target αυτό, φίλοι, εταιρεία, είναι σαν να είναι, πώς είναι, κάτω του, όχι, γιατί, μπορεί να κάνει μόνο του solo full αυτό το χέρι. Μπρα. Τι είναι, παιδάκι, τι είναι? Ωραία, θα βάλουμε ένα δώσο στο μυκ και να το κάνουμε full. Ωραία μου λίγο ευκαιρία. Θα βάλω ένα pendulum here για τίποτα. Ψέματα. Μιλάτε.
Δεν το ότι θέλω splash. Θέλω splash εγώ. Ούτε καν θέλω splash. Strider. Ή αυτό Strider. Μπαμ. Euro, papa, Euro. Μ' το τραγούδι του δίσκου. Euro, papa, Euro, papa. Welcome in Euro, papa. Πλαίσιο το επιτότικα. Euro, papa. Euro, papa. Hey! Euro, papa, papa, papa. Euro, papa. Hey! Του ίσλου. Δεν ξέρω πολύ αυτό το τραγούδι, αλλά easy peasy lemon. Βάζουμε ένα είδος. Ήταν αυτό, παιδιά, γκλίτσο. Μάλλον κάναμε, φίλε, πολλά. Κλείνω το μικρόφωνο μου. Επειδή μ' αρέσει έτσι να το κάνω. Ωραία, παιδιά, τώρα δεν θέλω να το κλείνω, οπότε εντάξει. Γλάσσες τόλες. Φανταστείτε, θα έρθει το Giants που το ξεκανίζει. Είμαι γέρος, το ξέρω. Για να κάνουμε effect τέτοιο τώρα. Όχι. Κάτσε, μπορούμε να το κάνουμε το Ninja τώρα. Οκ, τώρα θα μιλήσω εμείς. Hey, Teladir, can you do with Ninja and announce the cameraman to Ninja Boost? Please, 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 please. Παιδιά, πείτε στον Teladir να κάνει buff, να μην κάνει buff, να κάνει add, το announcer cameraman με το Ninja cameraman να κάνει boost. Σε παρακαλώ. Πείτε Teladir, Θέλω μόνο αυτό θέλω να το κάνετε, δηλαδή άμα κάποιος είναι ένα starter, είναι στις αρχή waves και το cooldown του δεν είναι πολύ καλό, να κάνει έτσι, να το κάνει fix το cooldown του και να κάνει πολύ γρήγορα, πώς το λέτε. Και άμα θέλετε να κάνετε record ένα βίντεο, άσχετα τώρα με τα άλλα, πατάτε Windows και G μαζί. Windows D. G. Το πατάω εγώ, εσείς όμως δεν το βλέπετε. Νομίζω εσείς δεν το βλέπετε. Δηλαδή εγώ το πατάω και... 28 λεπτά. Κάνω αυτό το βίντεο. Κάτσε, 18 λεπτά είναι το ρέκορ για να κάνεις μπει το τέτοιο, το Nightmare. Τι λέω. Γιατί έρχονται τα τόρες μου, ξέρουν θα βγουν έτσι. Θα βάλω ένα σαν ίδιος με here. Just for memes. Meme. Beans. Green beans. Κάτσε, έχω πατήσει κάτι με καρέκλα μου, φίλε. Εντάξει, τώρα είμαι καλά. Χάλω ένα unit και μετά max level. Φανταστείτε πόσα damage. Είναι νομίζω 1 million health και πάνε σαν πέσει σε 2 δευτερόλεπτα πεθαίνουν. Άμα βάλεις έστω και εδώ ένα σόι. Νομίζω ότι το βάλα και το έχασα. Πάει, γιατί λίγο crazy, δεν έχουμε τίποτα. Είναι single target, αλλά... Να το, 1 million health. Θα δούμε πώς γίνεται. Μπαμ! GG's, παιδιά.
Να κοιτάξτε, 0 τόλες, αλλά κάνω σπαν, αλλά κοιτάξτε, πεθαίνουν πολύ γρήγορα. By the way, γιατί θέλω θάνατος τώρα. Βάζουμε άλλο ένα εδώ. Τέτοιο μπάμαξαν. Φανταστείτε όλα τα assignments μέσα θα γίνουν ένα. Φανταστείτε για το sector astrotoll. Ένα million damage every, δεν ξέρω το seconds, αλλά φανταστείτε λίγο. Φανταστείτε. Να το, όλα αυτά είναι ένα. What are you doing right now? Τι κάνω ρε αδερφέ? Auto-skip, εσύ. Κοίτα λίγο το χέρι. Κοίτα, σε 3, 2, 1, μπαμ. Παιδιά, το έκανα. Είπα σε 3, 2, 1 και μετά πέθανα. 2 έκανα έτσι. Κοίτα, μπαμ, ωραία. Μπαμ. Τι single target damage. GG για το boss. Beautiful way. Ωραία, ήταν αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας απολαύσετε αυτό το βίντεο. Κάντε like και subscribe, και να πάθετε, όχι να μην πάθετε τίποτα. Και να πατήσετε, ήθελα να πω, να πατήσετε το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Αντίο!